Θα μιλήσουμε με τον Μάκη τον Ρουσομάνη, που είναι συγγραφέας, γιατί αύριο θα γίνει η παρουσίαση του νέου εικονογραφημένου παραμυθιού «Ο Μελένιος, το Αηδόνι και ο Τυφλός Ποντικός». Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Αύριο είναι η παρουσίαση του βιβλίου, του παραμυθιού, και είναι ξεχωριστή αυτή η παρουσίαση. Θα ήθελα λίγο να μας πεις δύο λόγια για όλο το κόνσεπτ έτσι όπως στήθηκε και βεβαίως με την συνδρομή της Σχολής Τυφλών. Βέβαια, έτσι. Αύριο είναι η παρουσίαση λοιπόν στις 6.30 το απόγευμα στο Ίδρυμα της Σχολής Τυφλών, πρώην Σχολής Τυφλών, τώρα Κέντρο Εκπαίδευσης και Αποκατάστασης Τυφλών, ΚΕΑΤ, στη Βασιλής Όλγας 32. Να σας πω ότι το παραμύθι αυτό το εμπνεύστηκα από τη δουλειά μου εκεί πέρα. Έτσι. Είμαι ο νοσηλευτής του Ιδρύματος εδώ και 8-9 χρόνια. Και πρέπει επίσης να σας πω με μεγάλη μου χαρά ότι τα σκίτσα του παραμυθιού τα έχει φιλοτεχνήσει ένας δικός σας άνθρωπος, ένα πολυτάλαντο πλάσμα από εκεί, από την Κατερίνη, ο Νίκος ο Ραφαηλίδης. Είναι λοιπόν, δηλαδή, έχει να κάνει και με εσάς, με την περιοχή που την αγαπώ πολύ. Έχει να κάνει και με Όλυμπο το παραμύθι, έτσι δεν είναι? Δεν σ' άκουσα. Έχει να κάνει και με Όλυμπο το παραμύθι. Βέβαια, ναι, γιατί διαδραματίζεται εκεί. Θα μας τα πεις. Πες μας λίγο τα της παρουσίασης, γιατί εγώ έχω μπροστά μου τους ανθρώπους που θα μιλήσουν, οι οποίοι είναι βέβαια όλοι σημαντικοί. Ναι, είναι αρκετά σημαντικοί άνθρωποι. Θέλω να σου πω, το πιο σημαντικό βέβαια είναι ότι αύριο η Σχολή Τυφλών παίρνει το βραβείο του Ευρωπαίου Πολίτη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μια πρόταση του Ευρωβουλευτή του Θοδωρή του Ζαγοράκη. Και ξεκινάει δηλαδή η γιορτή μας από αύριο το πρωί, στις 12 η ώρα, που μπορεί να έρθει ο κάθε άνθρωπος να παρακολουθήσει και με αποκορύφωμα βέβαια την απογευματινή δική μου παρουσίαση του βιβλίου μου. Να σου πω ότι το εξώφυλλο του βιβλίου, δεν ξέρω αν το έχετε για να το δείξετε, το έχουν φιλοτεχνήσει, έχουν ζωγραφίσει οι μαθητές του ειδικού σχολείου της Σχολής Τυφλών, του δημοτικού μας. Τα παιδιά αυτά, και τα ευχαριστώ πάρα πολύ για τη μεγάλη τιμή, και είναι αφιερωμένο το βιβλίο μου εκεί. Θέλω επίσης να πούμε λοιπόν ότι την εκδήλωση αύριο θα συντονίσει η παρουσιάστρια η Ιωάννα Ηλίλη. Θα μιλήσει η διευθύντρια του ειδικού δημοτικού σχολείου Τυφλών που στεγάζεται μέσα στο ΚΕΑΤ, η Μαρία η Βαλεργάκη, η προϊσταμένη του ΚΕΑΤ, η Σοφία Ιγκίκα, που είναι και η διευθύντριά μου, η μουσική παραγωγός η Μαρία Πασχαλίδου του Ράδιο Θεσσαλονίκη και που είναι και στο Δημοτικό Συμβούλιο της Θεσσαλονίκης στον πολιτισμό, η κοινωνική μας λειτουργός του Κέντρου Εκπαίδευσης και Αποκατάστασης Τυφλών, η Βίκη Σταλένη, και η Κρίστη Προϊστού, η υπεύθυνη του τυπογραφείου. Να σας πω επίσης το άλλο όμορφο που θα συμβεί είναι ότι ένα μέρος του παραμυθιού μου... Μάκη, κάτι κάνεις με το τηλέφωνο σου και δεν σε ακούμε τώρα. Τώρα με ακούτε? Τώρα σε ακούμε, ναι. Λοιπόν, ένα μέρος λοιπόν του παραμυθιού μου έλεγα ότι θα διαβαστεί στη γραφή Braille, στη γραφή των τυφλών, των ανθρώπων με προβλήματα όρασης, από δύο μαθητές που εγώ τους πρόλαβα, ας πούμε, μαθητές δημοτικού και πλέον είναι φοιτητές του Πανεπιστήμιο, από τον Στράτο τον Εγγλέζο και από τον Γιώργο τον Προϊστό. Και είναι πολύ μεγάλη μου χαρά αυτή. Δεν συμβαίνει στις παρουσιάσεις. Θα μας πεις λοιπόν και δύο λόγια για την ιστορία? Ο Μελένιος, το Αηδόνι και ο Τυφλός Ποντικός. Ναι, η ιστορία διαδραματίζεται, όπως είπαμε, στον Όλυμπο, σε ένα παρθένο σημείο έτσι που δεν είχαν πρόσβαση οι άνθρωποι, και γίνονται διάφορες καταστάσεις χάρη στην όμορφη και μελωδική φωνή ενός αηδονιού. Έχει να κάνει δηλαδή με τη μουσική που αγαπώ πολύ. Και γίνονται διάφορα πράγματα που με πολύ μεγάλη ανατροπή, και αυτό μου το βιβλίο, παρόλο που είναι παιδικό παραμύθι, και συμβαίνουν διάφορα. Δεν θέλω να το αποκαλύψω, γιατί θα χάσει και την ουσία. Έτσι. Όχι, δεν θα το πεις, βεβαίως. Γι' αυτό. Περνάει μηνύματα αγάπης, παντοτινής φιλίας και όλα αυτά. Ωραία, οπότε αύριο στις 6.30. Αύριο στις 6.30. Είστε καλεσμένοι μου. Μάκη, σε ευχαριστούμε θερμά και να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ για το βήμα, να είστε καλά. Βεβαίως, τη θεωρούμε δεδομένη. Καλό απόγευμα. Ευχαριστώ.